Ολοκληρώνουμε με την περιφέρεια Δυτικής Ελλάδος. Έχω την χαρά να φιλοξενώ στο στούντιο του Λεπάντο τον υποψήφιο Περιφερειάρχη Δυτικής Ελλάδας, επικεφαλής της παράταξης Αντίσταση Πολιτών στην Δυτική Ελλάδα, Βασίλη Χατζηλάμπρου, πρώην βουλευτής βεβαίως Αχαΐας. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Κύριε Χατζηλάμπρου, θα ήθελα να μου πείτε τους στόχους σας για την περιφέρεια Δυτικής Ελλάδος και να πάμε μετά στο διακύβευμα των προσεχών εκλογών. Νομίζω ότι το μεγάλο ζητούμενο στην περιφέρεια είναι η παραγωγική της ανασυγκρότηση. Γονάτισε η γεωργική και η κτηνοτροφική παραγωγή, γονάτισε στην πραγματικότητα μέσα στη δεκαετία της κρίσης και δεν υπάρχουν σχέδια και προγράμματα να την ανατάξουν. Ήρθαν οι πυρκαγιές μετά στην Ηλία και έχουμε διαρκώς ένα φιλορόημα των οικισμών της υπαίθρου. Οι υπηρεσίες κλείνουν, τα ΕΛΤΑ κλείνουν σε Βαρβάσαινα, Καράτουλα, στην Κατούνα, στο Πάλερο, εδώ στην Ερημάνθια. Υπάρχει μια ερήμωση και μια εγκατάλειψη στις περιοχές. Ήρθε προχθές η είδηση για τα 22 νηπιαγωγεία και τα 8 δημοτικά σχολεία. Αυτό σημαίνει συνεχώς συρρίκνωση του κόσμου της υπαίθρου. Καταγράφεται στατιστικά και στον πληθυσμό. Ή αυτό θα το πάρουμε υπόψη μας και θα σχεδιάσουμε με βάση δηλαδή τις πραγματικές καταστάσεις και τις πραγματικές ανάγκες, ή θα συζητάμε διαρκώς για το τι έχει το ΕΣΠΑ σαν πρόγραμμα, πράσινη ανάπτυξη, ψηφιακή σύγκληση, καινοτομία, και εκεί θα λέμε ότι είναι δικό μας σχέδιο, ενώ δεν είναι δικό μας σχέδιο. Και βέβαια εγώ αμφισβητώ και ότι η περιφέρεια σχεδιάζει. Το 19 οι μεγάλοι της στόχοι, τα μεγάλα της προγράμματα αφορούσαν το να φτάσει το τρένο στο λιμάνι, δεν έφτασε προφανώς, ακόμα στο Κιάτο είναι, το να ενωθεί η βιομηχανική περιοχή των Πατρών με το εθνικό δίκτυο, ακόμα βρισκόμαστε με εκείνη την τεράστια ανηφόρα που δεν μπορούν να την ανέβουν τα φορτηγά, να φτιαχτεί ψηφιακό δημοπρατήριο αγροτικών προϊόντων, ούτε αυτό φτιάχτηκε. Καταλαβαίνει κανένας ότι αυτά που οι ίδιοι με καλή πρόθεση όριζαν ως σχέδιό τους δεν μπόρεσαν να τα υλοποιήσουν. Και δεν φταίει ο COVID σε αυτό, φταίει ακριβώς επειδή η κεντρική κυβέρνηση στην προκειμένη περίπτωση δίνει βεβαίως κάποια έργα, κάποια χρήματα πολύ περισσότερα από ό,τι στο παρελθόν εννοώντας τη βαθιά κρίση όσον αφορά το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων, αλλά δεν είναι το δικό μας σχέδιο αυτό. Και έτσι μετά ό,τι έχει το ΕΣΠΑ ή το Ταμείο Ανασυγκρότησης Βιωσιμότητας προσπαθεί να φτιάξει έργα μέσα σε αυτό το πλαίσιο. Νομίζω ότι θέλουμε άλλες ιεραρχήσεις στην περιφέρεια Δυτικής Ελλάδος. Όσον αφορά τους δικούς μας στόχους, να το πω έτσι εκλογικά κλπ, εμείς είχαμε 2 περιφερειακούς συμβούλους Αντίστασης Πολιτών. Εάν καταφέρουμε να εκλέξουμε και έναν στην Ηλία έτσι που να έχουμε και από τις 3 περιοχές εκπροσώπηση, νομίζω ότι θα είναι κάτι πάρα πολύ θετικό. Μου απαντήσατε στην ουσία και για το διακύβευμα των εκλογών. Θέλετε να αυξήσετε από εκεί και πέρα και την δυναμική σας και στην Αχαΐα και στην υπόλοιπη Δυτική Ελλάδα. Εγώ θέλω να ρωτήσω το εξής. Είδα συνένεση σε αρκετές αποφάσεις του Περιφερειακού Συμβουλίου το προηγούμενο χρονικό διάστημα. Στο Περιφερειακό Συμβούλιο λαμβάνονται σημαντικές αποφάσεις. Πώς το Περιφερειακό Συμβούλιο θα έρθει πιο κοντά στους πολίτες, διότι να σας πω την αλήθεια, καταλαβαίνω και με το ρεπορτάζ ότι οι πολίτες δεν γνωρίζουν τι ακριβώς συζητεί στο Περιφερειακό Συμβούλιο, πότε συζητείτε, ποιες αποφάσεις έχουν ληφθεί και ποιοι τους εκπροσωπούν στο Περιφερειακό Συμβούλιο. Ξέρετε, υπάρχει μια αντικειμενική δυσκολία που ήταν ο COVID και οι τηλεδιασκέψεις. Αυτό ήταν το αντικειμενικό. Στη συνέχεια αποφασίστηκαν οι μεικτές συνεδριάσεις, που σε μια αίθουσα του Περιφερειακού Συμβουλίου των 50 ανθρώπων συνεδριάζουμε 6-7 σύμβουλοι, κυρίως επικεφαλής, και ο κόσμος στην πραγματικότητα απέχει και έχει αρκετά απαξιώσει στη συνείδησή του τις αποφάσεις του Περιφερειακού Συμβουλίου. Έχουμε συνήθως να κάνουμε με υπηρεσιακούς παράγοντες, με μελετητικά γραφεία και με επιχειρηματικούς κύκλους που έχουν προτάσεις προς έγκριση. Ήρθε μετά ο νόμος Βορίδη, ο οποίος κρίθηκε αντισυνταγματικός στο τέλος της τριετίας. Δεν κρίθηκαν αντισυνταγματικές οι αποφάσεις της Οικονομικής Επιτροπής, όμως ο νόμος αυτός όρισε το Περιφερειακό Συμβούλιο να χάσει κάποιες από τις αρμοδιότητες του και να τις πάρει όλες αυτές η Οικονομική Επιτροπή. Η Οικονομική Επιτροπή λοιπόν έκανε το κουμάντο. Σε πολλές περιπτώσεις είχαμε συμβάσεις εκατομμυρίων ευρώ, οι οποίες ήταν με έναν μόνο ενδιαφερόμενο, με έκπτωση μόνο 1%. Είχαμε πολλές συμβάσεις με απευθείας αναθέσεις. Είχαμε τέτοια θέματα, τα οποία όμως αυτό αφορά και εμάς. Πολύ δύσκολα αυτά
μπορούσες να τα βγάλεις έξω, να τα επικοινωνήσεις με τον κόσμο, να σημάνει κάτι ότι δεν πάει καλά το πράγμα, ούτε στην οικονομική του διαχείριση. Δεν σημαίνει όμως αυτό ότι δεν πρέπει, εμείς έχουμε πριν απ' όλα ανάγκη τη συμμετοχή του κόσμου και μια δραστηριότητα περί το Περιφερειακό Συμβούλιο. Εμείς το έχουμε που θέλουμε να αλλάξουμε τα πράγματα. Η κύρια πλευρά, μια χαρά της πέφτει, κανένας να μην ενδιαφέρεται. Τις αποφάσεις τις παίρνει, τις υλοποιεί ή δεν τις υλοποιεί, τέλος πάντων, αλλά εν πάση περιπτώσει έτσι βαδίζει. Εμείς έχουμε ανάγκη, να το πω έτσι, την παρουσία του κόσμου και μέσα σε αυτή την προεκλογική περίοδο προσπαθήσαμε και να τον ενημερώσουμε και να ανεβάσουμε λίγο και το ενδιαφέρον του για την ίδια του τη δραστηριότητα, ότι θα μπορούσε κάλλιστα ενασχολούμενος να αλλάξει τα πράγματα για το δικό του μέλλον. Ένα κομμάτι του ΣΥΡΙΖΑ, είχα φωτογραφίσει προσφάτως τον λόγο, έρχεται προς τα εσάς. Γιατί πολύ απλά δεν θέλει να συνεχιστεί η τακτική του κόμματος να στρέφεται σε υποψήφιους επικεφαλής που προέρχονται από άλλους χώρους. Το βλέπετε αυτό? Αυτό, αν το συνδυάσεις με την κρίση στο ΣΥΡΙΖΑ και με τον τρόπο με τον οποίο έγιναν οι τελευταίες εκλογές αρχηγών, μια αίσθηση μεταπολιτικής πια, όπου δεν ορίζει ο κόσμος ο ίδιος τις εξελίξεις στο δικό του το κόμμα, την ίδια στιγμή που ψηφίζει, έτσι. Αλλά μπορεί ένα κέντρο με επικοινωνιακή καταιγίδα να του πάρει το ίδιο το κόμμα, νομίζω ότι δημιουργούν έτσι συνθήκες μιας ορισμένης απογοήτευσης και για τις τακτικές, και καταλαβαίνει ότι είναι και ατελέσφορες οι τακτικές, οι επιμέρους. Καταλαβαίνει λοιπόν με το αισθητήριο που έχει ο κόσμος της αριστεράς ότι έχει μπροστά του και μια δυνατότητα που μπορεί να είναι αυτό που ξέρει, που σημαίνει πολιτική και αγώνας για να κατακτηθούν πράγματα. Εμπιστοσύνη και πίστη στο ότι υπάρχει η δυνατότητα κινημάτων να αναγεννηθούν και εκεί θα στηρίξουμε όποια αναγέννηση και της πατρίδας και παραγωγική ανασυγκρότηση και μια ορισμένη παρέμβαση μέσα στο Περιφερειακό Συμβούλιο. Αυτό το αισθάνεται ο κόσμος. Ευχαριστώ πολύ. Εύχομαι καλή συνέχεια και καλή δύναμη. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ κι εγώ.